Το καλοκαίρι του 2023 κρίθηκε ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή για τη νέα διαδρομή της Digital Roots. Μεταφερθήκαμε από την οδό Σίνα σε νέο, μεγαλύτερο και ανεξάρτητο γραφείο, στον 4ο όροφο, επί της οδού Σταδίου 5, στο ύψος της Βουκουρεστίου, στο Σύνταγμα. Η απόσταση μικρή, όμως η απόφαση μεγάλη. Το γραφείο στήθηκε από την αρχή, με νέα επίπλωση και διακόσμηση, εμπνευσμένη από το κατάστημα της Google, στη Νέα Υόρκη, που είχε επισκεφθεί η Μαρία Χαλκιά, λίγους μήνες νωρίτερα. Η Μαρία είναι πιστοποιημένη επαγγελματίας από την Google και η ιδρύτρια της επιχείρησης. Διαλέξαμε γήινες αποχρώσεις, που ευνοούν την ηρεμία, τη συγκέντρωση και την παραγωγικότητα. Ένας φιλόξενος χώρος για κάθε φίλο, πελάτη και συνεργάτη. Το γραφείο απέχει μόλις 150 μέτρα από το μετρό Συντάγματος και συνδέεται με όλη την Αθήνα και τον Πειραιά. Ενθαρρύνουμε τους ανθρώπους να είναι τολμηροί, πρωτοπόροι και να υιοθετούν την αλλαγή. Τους παρακινούμε να σκέφτονται έξω από το κουτί, να μην συμβιβάζονται με τη μετριότητα και να πιστεύουν στο θαύμα της δικής τους προσπάθειας και ισχυρής θέλησης. Για αυτόν τον λόγο, έχουμε γράψει αυτό το σύνθημα, με μεγάλα γράμματα, στον πιο κεντρικό μας τοίχο. Η καινοτόμα ιδέα που έχουμε ενσωματώσει στην Digital Roots είναι να παντρέψουμε την παραδοσιακή γνώση, την ποιοτική λογοτεχνία και την κουλτούρα ανάπτυξης με τις νέες τεχνολογίες, την τεχνητή νοημοσύνη και την οικονομική ελευθερία. Για αυτόν τον λόγο, έχουμε συλλέξει σημαντικό αριθμό από ενδιαφέροντες και σπάνιους τίτλους βιβλίων και περιοδικών, καθώς και ψηφιακών αρχείων, τα οποία επιμελήθηκε η Μαρία, με θεματικές που αφορούν τα οικονομικά, το μάρκετινγκ, βιογραφίες πετυχημένων ανθρώπων, ψυχολογία, κλασική και σύγχρονη λογοτεχνία, κινητοποίηση στην εργασία και αυτοβελτίωση. Θα μπορούμε όλοι να εμπνευστούμε κατά τη διάρκεια των events μας. Ο στόχος μας είναι να υπάρχει σύνδεση του digital κόσμου μας με την παγκόσμια διανόηση, η οποία είναι βασισμένη σε σταθερές και διαχρονικές αξίες. Το σημείο ακριβώς που βρίσκομαι τώρα θα φιλοξενήσει τα ειδικά διαμορφωμένα σεμινάρια Digital Marketing και Οικονομικής Ευφυΐας, σχεδιασμένα αποκλειστικά για τις δικές σας επιχειρηματικές ανάγκες. Πολύ συχνά θα έχουμε καλεσμένους, ανθρώπους που θαυμάζουμε, από διάφορους κλάδους, για περισσότερη έμπνευση και παρακίνηση. Στο ίδιο σημείο, θα γίνονται κάθε είδους παρουσιάσεις με προβολές στη μεγάλη οθόνη, business meetings, καθώς και events δικτύωσης. Έχουμε φροντίσει για τις πιο άνετες πολυθρόνες για κάθε έναν ξεχωριστό μας πελάτη, συνεργάτη ή φίλο. Πολύχρωμες, έντονες και παιχνιδιάρικες. Σίγουρα όμως πολύ πρωτότυπες και άνετες. Γιατί μπορούμε να κάνουμε την εργασία διασκεδαστική. Να επικοινωνούμε με ενσυναίσθηση, πετυχαίνοντας έτσι καλύτερα αποτελέσματα με πιο λαμπρές ιδέες. Κρύο νερό, ο καφές και επιλεγμένα σνακ δεν λείπουν ποτέ από τις συναντήσεις μας. Μπορείτε να καλείτε στο 210-220-90-94 όποια ημέρα και ώρα επιθυμείτε για το δικό σας ραντεβού. Καλώς ήλθατε στην Digital Roots.